Καλημερίζω ευθύς αμέσως τον κύριο Μιχάλη Ερμανιτάκη. Πολύ καλημέρα σας. Τι κάνετε? Καλημέρα κυρία Δουλγεράκη. Πώς είστε? Μια χαρά. Ο κύριος Ερμανιτάκης, ο οποίος είναι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό Ηράκλειο Υπόλη μας και τον υποψήφιο δήμαρχο Μιχάλη Καραμαλάκη. Τολμώ από την αρχή να ρωτήσω, κύριε Ερμανιτάκη, τι είναι αυτό που σας έκανε να μπείτε σε αυτό το στίβο, γιατί στην πρώτη σας δήλωση λέγατε «επέλεξα συνειδητά και να πολιτευτώ και να σταθώ στο πλευρό του κυρίου Καραμαλάκη». Θα σας μιλήσω γενικά όσον αφορά την επιλογή αυτή, καθώς όταν ήμουν φοιτητής υπήρξα πρόεδρος στο Σύλλογο Κριτών της πόλης μου και αργότερα έγινα πρόεδρος στο Πολιτιστικό Σύλλογο στο χωριό μου στη Μεγάλη Βρύση και στα Πρεβελιανά που είμαι μέχρι σήμερα. Στα χρόνια αυτά μπορώ να πω ότι μαζί με τους συνεργάτες μου και, και τα μέλη του Συλλόγου γενικότερα κάναμε πάρα πολλές κοινωνικές, πολιτιστικές αλλά και φιλανθρωπικές δράσεις. Όπως για παράδειγμα είχαμε διοργανώσει πάρα πολλές αιμοδοσίες μέσω του Συλλόγου Τεματοκρήτη, γενικές καθαριότητες στις περιοχές και φτιάξαμε και διάφορες ομάδες πρασίνου. Για να μην πολυλογώ, ο λόγος αυτός έγινε γιατί μου αρέσει να προσφέρω και να βοηθώ όπου πραγματικά υπάρχει ανάγκη, όπως επίσης μου αρέσει να αναδεικνύω τα έθιμα τα οποία έχουν βαλτώσει, τα ήθη, αλλά και τις αξίες που έχουμε σαν λαός, που θεωρώ ότι αρχίζουν να χάνονται τα τελευταία χρόνια. Έτσι λοιπόν, συναρτήσει της υποψηφιότητας του κυρίου Καραμαλάκη, που είναι ένας άνθρωπος άξιος με άριστες διοικητικές ικανότητες και ως αρχηγός νομίζω ότι είμαι σίγουρος βασικά ότι πρόσφερε τεράστιο έργο στην υπηρεσία του. Και άλλος ένας λόγος επίσης που επέλεξα να είμαι μαζί του είναι ότι όταν υπηρετούσα στις ειδικές δυνάμεις στο Μάλεμε έμαθα εκεί να λειτουργώ με πειθαρχία, με συντονισμό, βάζαμε σε τάξη όλες τις υποχρεώσεις μας και τηρούσαμε κατά γράμμα ένα πρόγραμμα της ημέρας. Θεωρώ ότι τον καιρό αυτό που είμαι στο πλάι του κυρίου Καραμαλάκη και βλέπω τον αγώνα που κάνει για την πόλη μας, τις φιλοδοξίες που έχει, παρατηρώ και βλέπω ένα πρόγραμμα που με έχει πραγματικά εντυπωσιάσει. Ο συντονισμός, οι ιδέες του με έχουν πραγματικά, μου έχουν δώσει μια δύναμη να συνεχίσω να αγωνίζομαι για το Ηράκλειο, για τον αγώνα αυτό, να καταφέρουμε να κερδίσουμε, να μπούμε μπροστά και σαν νέος είμαι σίγουρος ότι θέλω και μπορώ να προσφέρω τις γνώσεις μου αλλά και να δώσω σημαντικές λύσεις στα προβλήματα της πόλης μας. Έτσι, κλείνοντας με αυτό το κομμάτι, ο λόγος λοιπόν είναι κυρίως οργανωτικός. Θεωρώ ότι το Ηράκλειο χρειάζεται μια δυνατή οργάνωση, μια σωστή διοίκηση και θεωρώ ότι ο μόνος ικανός για αυτό το σκοπό είναι ο κύριος Καραμαλάκης, λόγω του το έχει αποδείξει στα χρόνια που μέχρι σήμερα υπηρέτησε την θέση ως αρχηγός. Το πείσμα και η θέληση και αυτή η συνειδητή απόφαση, επειδή είσαστε νέος άνθρωπος, νομίζω ότι είναι το καλύτερο δυνατό για να πάρει τη σκυτάλη και η νέα γενιά από όλους εκείνους οι οποίοι είναι οι ίδιοι και οι ίδιοι και πάντα οι ίδιοι. Όπως επίσης μου έκανε εντύπωση αυτό που είπατε, κύριε Ερμανιτάκη, πριν από λίγο, ότι ξέρετε, η παράδοση, ο πολιτισμός κλπ. Σε μια εποχή εκπτώσεων, ότι για εσάς, για τους φίλους σας, για την οικογένειά σας, ότι διατηρούνται, είναι πραγματικά κάτι αξιολόγο. Είναι σίγουρα αξιόλογο και θεωρώ υποχρέωση του καθένα μας να ζει και να μεγαλώνει με σωστή παιδεία αλλά να έχει και κάποια στεγανά, δηλαδή να τιμάει τις αξίες που του έχει δώσει η οικογένειά του, έτσι ώστε την άλλη μέρα να μπορεί να σεβαστεί τον συνάνθρωπο, να σεβαστεί τους ανθρώπους με ειδικές ανάγκες, να σεβαστεί τα ζώα, να σεβαστεί το πράσινο αλλά και τη φύση. Γιατί όταν ένας άνθρωπος δεν έχει αξίες, όταν ένας άνθρωπος δεν μεγαλώνει με σωστή παιδεία, δεν μπορεί να αγαπήσει και να σεβαστεί τα προηγούμενα πράγματα που προανέφερα. Τι είναι αυτό που σας πονάει σαν νέο άνθρωπο πολύ περισσότερο σε ένα Ηράκλειο? Ένα Ηράκλειο το οποίο μεγαλώσατε, δραστηριοποιήστε ή οτιδήποτε άλλο. Τι σας πονάει? Τι με πονάει, λοιπόν?
Αυτό που με πονάει έχει να κάνει και με το όραμά μου και με τις φιλοδοξίες μου που επιλέγω να ασχοληθώ με την πολιτική σκηνή και αποκλειστικά με τη δημοτική. Γιατί τόσα χρόνια ήμουνα στο κοινωνικό έργο, στο πολιτιστικό έργο και ο λόγος που είμαι εδώ σήμερα και πολεμάω για το Ηράκλειο, παλεύω για το Ηράκλειο, είναι και το όραμά μου. Το όραμά μου με έχει προβληματίσει. Θα ήθελα πάρα πολύ πραγματικά να ζω σε μια σύγχρονη ευρωπαϊκή πόλη. Σε μια πόλη καθαρή, καινοτόμα, σε μια πόλη που θα βραβευτεί κάποια στιγμή ως πολιτιστική πρωτεύουσα. Και γιατί να μην είναι η δικιά μας πόλη, που έχει τόσες αξίες, που έχει τόσα πράγματα να δείξει. Και το Ηράκλειο είναι μια πόλη πραγματικά που το αξίζει και ιστορικά, αλλά κυρίως και γεωγραφικά. Θέλω πραγματικά μια πόλη φιλόξενη προς τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Μια πόλη που θα έχει ράμπες, αναβατόρια σε όλα τα δημόσια κτίρια. Ένα πολεοδομικό σχέδιο που θα ευνοεί τα άτομα με κινητικά προβλήματα. Όπως είπε και ένας συνυποψήφιός μου, φανάρια τυφλών και θέσεις πάρκινγκ, αλλά και άλλες εγκαταστάσεις που πραγματικά θα μπουν στην οτροπία μας, στους νέους, και κάποια στιγμή αυτό το πράγμα θα αλλάξει. Θα αρχίσουμε να σεβόμαστε τα δικαιώματα, τα δικά τους, αλλά και οι αξίες του ανθρώπου θα φαίνονται από αυτές τις κινήσεις και όχι από κινήσεις ψευδοηρωισμού. Δηλαδή να βλέπουμε το πρόβλημα της αναπηρίας με σωστή προσέγγιση. Αλλά και επίσης ένα άλλο κομμάτι που θέλω να δώσω πραγματικά σημαντικές λύσεις είναι το βασικότερο κομμάτι που μέσα στις περιοδίες που κάνουμε με τον κύριο Καραμαλάκη, που πάμε πόρτα-πόρτα το Ηράκλειο για να καταγράψουμε προβλήματα, είναι η καθαριότητα. Πλέον πραγματικά δεν θέλω να κατηγορώ, δεν μου αρέσει να κατηγορώ, αλλά ούτε θέλω να κατηγορήσω τις παλιότερες δημοτικές αρχές, αλλά είναι τεράστιο το πρόβλημα. Δεν γίνεται το έτος 2023 να έχουμε πρόβλημα με την καθαριότητα στην πόλη μας. Δηλαδή, αν κάποτε καλλιεργήθηκε λίγο η ανακύκλωση, η καθαριότητα, αυτή τη στιγμή έχει πιάσει πάτο. Το είπατε πάρα πάρα πολύ σωστά. Αν κάποτε καλλιεργήθηκε, τώρα έχει πιάσει πάτο. Γιατί εκείνοι οι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν στην υπηρεσία της καθαριότητας, πραγματικά στην καθημερινότητά τους δίνουν πραγματική μάχη, αγώνα για να διατηρήσουν καθαρή την πόλη. Αλλά οι πολιτικές και όσα έχουν γίνει μέχρι σήμερα δυστυχώς δεν βοήθησαν προς την κατεύθυνση αυτή. Για να ξέρουμε και τι λέμε μεταξύ μας, έτσι, γιατί αυτοί οι άνθρωποι δίνουν πραγματικά αγώνα. Έτσι ακριβώς. Μάλιστα. Τι να πω. Εσείς η νέα γενιά, μακάρι με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να καταφέρετε αυτά στα οποία οι μεγαλύτεροι, τουλάχιστον ως πολιτικοί, έχουν αποτύχει στη διαχείριση, στη λειτουργικότητα, στην αισθητική, στο χρώμα αυτής της πόλης που πραγματικά στενάζει υπό το βάρος όλων αυτών των συνθήκων. Λοιπόν, κρατάω αυτές τις κουβέντες σας, γιατί μπαίνουμε από αύριο καθαρά και στην καθαρή προεκλογική περίοδο. Έτσι. Θέλω, κύριε Αρβανιτάκη, να σας ευχαριστήσω και πραγματικά σας εύχομαι καλή συνέχεια και καλή δύναμη σε αυτό το οποίο πρεσβεύετε. Να είστε καλά. Θα ήθελα να και εγώ με τη σειρά μου να ζητήσω τη στήριξη του Ηρακλειώτη πολίτη προς εμένα, αλλά και προς όλους τους νέους ανθρώπους που κατεβαίνουν στην πολιτική σκηνή. Και να στείλω ένα μήνυμα να στηρίξετε κάθε νέο που δίνει τη μάχη για το Ηράκλειο. Δώστε μας πραγματικά το βήμα να κάνουμε τα όνειρά μας και τις φιλοδοξίες μας πράξη. Να είστε καλά. Εύχομαι καλή σας μέρα και κάθε καλό υγεία σε όλο τον κόσμο. Και εγώ το ίδιο εύχομαι σε εσάς. Καλημέρα σας, κύριε Αρβανιτάκη. Να είστε καλά.